Τι κάνατε? Του φύγε του αριστερού λίγο. Το χτύπησε. Ευγενία, δεν σε πήγε σήμερα. Ναι. Γερακίνα. Χορεύεται. Αν και το έχω ξαναδεί, έτσι στο YouTube, για να μην κοροϊδευόμαστε. Πολύ καλό και εδώ. Μην μιλήσεις. Η κυρία Μανολίδου άρχισε την κριτική. Εκείνη έχει το κάθε δικαίωμα να περάσει και στο δεύτερο σκέλος. Ήταν ανάλογα με τις Δύο είναι τα σκέλη που παίξανε.